Ο Λέβητα Σίγμα ΤΑΦ 25 έως 35.000 θερμίδες. Κάτω δεξιά βλέπετε το πορτάκι καθαρισμού της δεύτερης και τρίτης διαδρομής του Λέβητα. Το ντάμπερ του αέρα βλέπετε, η αλυσιδούλα το έχει κλειστό, γιατί η θερμοκρασία του Λέβητα έχει ήδη ανέβει στους 75 βαθμούς. Ο Λέβητας έχει μέσα ξύλα. Τα ξύλα είναι βρεγμένα, κακώς. Η λειτουργία η σωστή είναι με στεγνά ξύλα, αλλά σήμερα δεν είχαμε. Παρακολουθείτε την λειτουργία από την πόρτα ή κλείνοντας την πόρτα από το κρυστάλλινο πυρήμαχο επιθεώρησης.